Είμαστε έτοιμοι? Έτοιμοι? Πάμε. 1974. Σε ένα τάγμα επιθυμήτων κοντά στα σύνορα με τη Βουλγαρία. Άρε πατέρα, τι την ήθελε στη Μακρόνισσο? Γιατί να πληρώνω τις αμαρτίες σου και να βασανίζομαι σε αυτό το τάγμα των επιθυμητών? Τι δουλειά έχω εγώ εδώ πέρα? Επιγονάτων! Τα όπλα στην ανάταση! Και έχω μια αδερφή! Κουκλίτσα αλήθινη! Τη λένε Βόρειο Ήπειρο, την αγαπώ πολύ! Ψάφτηρε! Στο βάθος μακριά! Ξοφύπια! Γρήγορα ρε! Ας το ρε μαλάκα! Σύντο πάνω ρε βοδίστρα! Σύντο πάνω! Δεν αγγίξω, θα ξεκινιάσω! Γρήγορα! Γρήγορα! Μημένους μας έχουν τρελάνει ρε. Δεν αντέχω άλλο ρε γαμώτο, δεν αντέχω. Αγγελόνια, σήκω, θα τρέξεις σαν τρελός. Δεν πάω πουθενά, δεν πάω. Ο Ρικαριόλα μας έχεις τρελάνει. Αχ, σιγά ρε βόηδη, με πάτησες. Γρήγορα! Γρήγορα ρε! Πού θα μου πας? Γρήγορα ψαρό! Φέρω μια μέρα χτυκιάρι. Με τους άκους! Γρήγορα! Σιργάνης. Γρήγορα ρε! Γρήγορα! Αγγελόνια! 5 μέρες φύλακε για την καθυστέρηση, ψαρούκλα! Πού είναι το όπλο το σάκο σου, μαλάκα! Φωνάζεις, τώρα ξύπνησα. 20 μέρες φυλακή! Σιγά ρε ραμπή, με έχεις ταράξει κουτουλιές. Πού μας πάνε 2 ώρες τώρα? Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. 21 μείνανε. Κάστε ρε, η ιδεολογική συζήτηση θα ανοίξει τέτοια ώρα. Τι γυρεύουμε στη Θεσσαλονίκη τέτοια ώρα? Λες να έγινε καμία εξέγερση? Γράφεις μαλακίες ρε σειρά. Δεν έχει ξημερώσει ακόμα.
Κατά τη μυρία εις φάλακα κατά 30 σύνταξη! Αγαπητά μου παιδιά, σήμερον από τας πρώτας πρωινάς ώρας τα Άγια χώματα της πατρίδος πατώνται από βέβηλους εχθρούς. Η πατρίς κινδυνεύει και εναποθέτει εις ημάς το καθήκον υπερασπίσεως της Μεγαλονήσου. Ταύτην την κρίσιμη ώρα η πατρίς μας χρειάζεται. Έγινε επιστράτευση και δεν τολμούσαμε να το πιστέψουμε. Για άλλα πράγματα μας προετοίμαζαν, αλλά τους πρόλαβαν οι Τούρκοι. Και τώρα μας ζητάνε να πολεμήσουμε για την πατρίδα. Ποιοι? Εμείς τα μοιάσματα. Τάγμα! Προσχή! Επομού! Αν! Παρουσιάστε! Αν! Επομού! Καλαϊτζίδης, Μάλιστα. πού είναι οι χάρτες? Εδώ τους έχω, κύριε Δίκητα. Λοιπόν, οι διαταγές είναι να πλεύσουμε εις Μεγαλόνισσο, αλλά με άκρα μυστικότητα. Γι' αυτό θα επιβιβαστούμε σε επιβατικό πλοίο. Επιβατικό. Ναι, προφανώς για να μην δώσουμε στόχο. Δηλαδή θα αποβιβαστούμε μέσα σε λιμάνι, κύριε Διοικητά. Σωστή ερώτηση, αλλά δεν διευκρινίστη. Εν πάση περιπτώσει, οι διαταγές είναι να πλεύσουμε εις Μεγαλόνισσον. Έχει να ρωτήσει κανείς τίποτε άλλο? Ναι, με τα εφόδια τι θα γίνει, κύριε Διοικητά? Έχουμε φύγει εντελώς απροετοίμαστοι. Έχω δώσει εντολή στον υποδιοικητή να φορτώσει 3 καμιόνια από τις αποθήκες του τάγματος. Πιστεύω να μας προλάβουν πριν έρθει το πλοίο. Και αν δεν μας προλάβουν... Τι να πω, ο Θεός να βάλει το χέρι του. Λοιπόν, η πορεία που θα ακολουθήσουμε είναι η εξής. Η Θεσσαλονίκη που είναι? Θα πλεύσουμε από Θεσσαλονίκη εις νήσον Σκύρο. Από Σκύρο θα πλεύσουμε εις νήσον... Ποιο είναι αυτό το νησί? Για δες καιρό που διάλεξε ο Χάρος να με πάρει. Πιάσε ένα παπάρι. Τι γελάτε, ρε. Τι γελάτε, ρε. Εγώ αυτό που σου κάνω παρέα. Τι γελάτε, ρε. Σιγά την εξυπνάδα που είπε. Παπάρι. Ποιος το δικό μου το παπάρι, ρε μαλάκα. Χειροβοσκέ. Κοίτα, ρε, κάτι μαλάκες. Σας βαρέθηκα πια, ρε. Και εσύ, ρε γιατρέ, μορφωμένος άνθρωπος, γελάς. Έγινες ένα με αυτά κουρέλια. Τι γελάς. Σιγά το πράγμα. Αλλά δεν φταίτε εσείς. Εγώ φταίω, ρε. Που είμαι γεννημένος για μεγάλα πράγματα και ασχολούμαι μαζί σας. Που είμαι γεννημένος να διευθύνω ορχήστρες. Με 200 βιολιά, 100 έγχορδα, 50 τρομπόνια και κλαρινέτα. Και ασχολούμαι με εσάς, τους γιδοβοσκούς. Μπέρε! Κάτω όλοι γρήγορα! Κάτω! Τριάδες γρήγορα! Τι είναι αυτή, κύριε Λοχαγέ? Η πρώτη επίστρατη, κύριε Διοικητά. Και γιατί τους έφερες εδώ? Τι να έκανα, κύριε Διοικητά, αφού το φύλλο πορείας γράφει να παρουσιαστούν στο 562. Έλα, Χριστέ και Παναγιά. Και από πότε γίναμε τάγμα επιστρατεύσεως? Τα εφόδια τα έφερες? Τα στριμώξαμε σε ένα ποταρέο. Άφησες τα εφόδια και πήρες αυτά εδώ τα ρεμάλια? Και τι να τους κάνω εγώ τώρα αυτούς? Άμα δεν σας κάνουμε να φύγουμε. Σκασμός! Σκασμός! Τι είσαι εσύ, ρε, παπάς? Όχι. Και τι αξιρησία είναι αυτή? Γιατί απαγορεύεται? Ναι, ρε, απαγορεύεται! Εδώ είναι στρατός, δεν είναι κολοκανείο. Λοχιάς! Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Πάρ' του τα στοιχεία! Εσύ τι είσαι, ρε? Σουβλατής! Τι ειδικότητα έχεις στο στρατό, ρε μαλάκ? Διαβιβαστής μεσικού. Και γιατί δεν φοράς κράνος? Δεν μου δώσανε. Σκασμός! Ξέρεις τι είναι αυτά, ρε? Ξέρεις ποιος είμαι εγώ, ρε? Ουρανός μου. Σκασμός! Λοχιάς! Διατάξτε. Να ξυριστούν και να κουρευτούν άπαντες! Αμέσως! Δεν προλαβαίνουμε, κύριε Διοικητά. Έρχεται το πλοίο.
Σιγάρε, Μπετόβεν. Μαλάκα. Αχ, σιγάρε ηλίθιε πρόσχειο πατάς. Τι διάολο σημάδι με έχουν βάλει σήμερα. This is the BBC News from London. The Cypriot National Λέει ρε Παπακώστα για μετάφραση. Όλη ιστορία αγγελώνια να ακούσουμε. Είπε ότι οι Έλληνες αμήνονται, αλλά οι τουρκικές αποβατικές δυνάμεις είναι κατά πολύ περισσότερες. Και έχουν καταρρευτεί και 2 ελληνικά αεροπλάνα με λοκατζίδες. Την έχουμε άσχημα. Τους λαγούς θα παίξουμε. Τι έγινε ρε, με έδισε ο καπετάνιος. Ωστόσο, εν πλώ για τη Μεγαλόνισσο, τα σχέδια άλλαξαν. Αντί να αποβιβαστούμε στην εμπόλεμη Κύπρο, το τάγμα χωρίστηκε στα 2. Οι περισσότεροι κατέβηκαν στη Λίμνο και εμείς βρεθήκαμε σε ένα άλλο νησί να μας υποδέχονται με μπάντες και παράτες, με διοικητή τον υπολογαγό τα κατά πεταλάκια. Ωρε μάνα μου φαλτσαδούρα, τι παίζετε ρε παιδιά? Μανώλης Πεταλάς, διοικητής του Λόχου Σαμοθράκης. Αχιλλέας Παπαλεξάνδρου, διοικητής χωροφυλακής νήσου Σαμοθράκης. Καλώς ήρθατε. Χαίρομαι πολύ. Η σύζυγός μου. Καλώς ήρθατε. Χαίρομαι πολύ. Να σας συστήσω τον δήμαρχο του νησιού. Χαίρομαι πολύ. Ισίδωρος Λελούθιας. Χαιρετίζω τον εκπρόσωπο της Εθνοσωτηρίου Επαναστάσεως, ο Φίνικας. Κύριοι, γνωρίζετε βέβαια ότι από αυτή τη στιγμή ο στρατός αναλαμβάνει τη διοίκηση του νησιού. Το γνωρίζουμε. Γι' αυτό είμαστε εδώ, κύριε Διοικητά, για να παράσχουμε τις υπηρεσίες μας. Πολύ καλά. Θα παρακαλούσα να μας υποδείξετε ένα μέρος για προσωρινή κατάλυση. Νομίζω ότι το μοναστήρι είναι ό,τι καταλληλότερο, Δήμαρχε. Ναι, το συζητήσαμε πριν και ειδοποίησαμε τον Καλόγερο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Θα προηγηθούμε εμείς με το τζιπ της υπηρεσίας και εσείς ακολουθείτε. Μια στιγμή. Ισίδωρε. Μάλιστα. Δόκιμε Ισίδωρε. Δόκιμε Καλατζίδη. Δώστε εντολή για επιβίβαση στα Ρέο. Και ακολουθούμε με φάλαγγα το τζιπ του κυρίου Μοίραρχου. Επιβιβαστείτε στα Ρέο. Έλα, πάμε. Γρήγορα, ακολουθείτε. Ευλογημένος τόπος φαίνεται. Δεν ξέρω αν το προσέξατε, αλλά έχει πολλές και ωραίες γυναίκες. Στο διάλογο και ψαρόκλα, πού το πρόσεξες ρε? Δεν είδα το γυναικομάνι στο λιμάνι. Κοίτα ρε, εγώ τρέμω τι θα αντιμετωπίσουμε κι αυτή. Ωραίο δεν κρύβεται, κύριε Διοικητά. Προσέξτε καλά, ψαρόκλες, μην με εκθέσετε, ακόμα δεν ήρθαμε. Θα σας στήσω στα 6 μέτρα και ειδικά εσένα που είσαι και ο δικός μου. Όχι, όχι κύριε Διοικητά, κουβέντα να γίνεται. Λέμε τώρα. Λέμε. Εν ώψη των τραγικών εξελίξεων που επέφερε η τουρκική εισβολή στην Κύπρο, πού το βρήκες αυτό? Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, στρατηγός Γκυζίκης, συναντάται σήμερον με πολιτικούς άνδρες προκειμένου να διερευνήσει τον σχηματισμό πολιτικής κυβερνήσεως εθνικής ενότητος. Έγκυρε πληροφορία αναφέρουν ότι ο εξόριστος πολιτικός Κωνσταντίνος Καραμανλής αναμένεται από στιγμή σε στιγμή να αναλάβει επικεφαλής της κυβερνήσεως. Πατήστε ρε! Έπεσε η κούτα! Καλημέρα, Πάτερ. Καλημέρα. Ο κύριος Διοικητής. Καλώς ήρθατε.
Καλά, Μιλάμε ότι ήρθαμε σε παραδείσιο νησί. Λοιπόν, πρώτη δουλειά. Οχυρώνω με τους 2 λόφους στην παραλία. Ναι, κύριε Διοικητά. Τι συμβαίνει? Φαίνεται ότι υπάρχουν κάποιες πολιτικές εξελίξεις. Τα νέα δεν είναι ευχάριστα. Δηλαδή? Μόλις με ειδοποίησαν ότι η κυβέρνηση παραιτήθη και πως αναλαμβάνουν οι πολιτικοί με επικεφαλής τον Καραμαλή. Μη μου πείτε. Για κοίτα εξελίξεις. Λοιπόν, εμάς δεν μας αφορούν αυτά. Το ένα πολυβόλο καλύπτει την αριστερή και το άλλο τη δεξιά πλευρά της παραλίας. Είναι το μόνο επικίνδυνο σημείο? Υπάρχει άλλη μία παραλία δίπλα στον αρχαιολογικό χώρο. Κύριε Μοίραρχε, μπορούμε? Βεβαίως. Σωτηρίου. Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Πάρε τον ασύρματο και έλα γρήγορα. Καλατζίδη. Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Δώστε εντολή για συσίτιο. Μάλιστα. Υπέροχα, υπέροχα. Και από ό,τι βλέπω τα δέντρα μας παρέχουν απόλυτη κάλυψη. Αλέξη, άνοιξε γρήγορα τον ασύρματο και συντονίσουμε τους άλλους στο μοναστήρι. Αετός 2. Αετός 1 εδώ. Αετός 1 εδώ. Έτοιμος. Δεν πρέπει να μας ακούνε, κύριε Διοικητά. Μα γιατί? Δεν έχουμε απομακρυνθεί τόσο πολύ. Ίσως επειδή μεσολαβούν πολλά φυσικά εμπόδια. Για γύρισε το στα βραχιά. Τι έγινε, λαμβάνεις τίποτα? Κάτι ακούω στο βάθος. Αλλά έχει παράστα και δεν ξεχωρίζω. Για φέρε να δω. Μαμά, τι είναι αυτά που ακούω? Λες να έχουν πει οι Τούρκοι στο νησί. Είμαστε ασφαλείς εδώ? Ξέρει κανείς τουρκικά? Μοίραρχε, πού είσαι? Εδώ είμαι. Μου επιτρέπετε λίγο? Μου φαίνεται ότι μιλούσαν αγγλικά με αμερικάνικη προφορά. Ελάτε τώρα. Είναι από την αμερικανική βάση στην Καβάλα. Εμείς αυτά εδώ τα ακούμε καθημερινά. Ανάθεμά τους και μας κοψοχόλιασαν. Ο Πεταλάς, που δεν θυμιζόταν για την γλωσσομάθειά του, φουρκίστηκε πολύ από το γέλιο της κυρίας Μοιράρχου. Μαχμαλίδη! Τι έγινε? Σήκω πάνω ρε κτήνος! Δεν είμαι κτήνος, κύριε Διοικητά. Πώς? Αντιμιλάς στο διοικητή σου ζώων! Αυτό που σου είπα. Δεν είμαι ούτε κτήνος ούτε ζώων. Σήκω πάνω και ανέφερε τώρα! Ρίξε αν είσαι άντρας, μωρέ. Ρίξε! Σε σκοτώσω, ρε! Σε σκοτώσω! Μπρος! Βάρα! Θα σε περάσω στο στρατοδικείο! Άστο καλύτερα. Δεν του πήγαινε. Θα φάτε εδώ, κύριε Διοικητά. Ας το διάλο κι εσύ! Να πηγαίνουμε κι εμείς τώρα. Μάλιστα, κύριε Μοιράρχη. Γιαρέ, έλα γάβηξε τώρα, σε παίρνει ρε. Γάβηξε, ας χαρώ. Δεν θα μοιράσει φυλακή τώρα, ρε? Τι κάθεσαι? Πρέπει να τιμωρηθεί αυστηρά για ανυπακοή. Μανολή, σου μιλάω σαν φίλος τώρα. Έτσι όπως είναι η κατάσταση, δεν υπάρχει κανένας λόγος να οξύνουμε τα πράγματα. Ναι, αλλά εδώ είναι στρατός και χωρίς πειθαρχία θα μας πηδήξουν οι ανεπιθύμητοι. Κατάλαβες? Ναι, έχεις απόλυτο δίκιο. Μην ξεχνάς όμως και τι έχουν τραβήξει όλοι αυτοί στο τάγμα. Με συγχωρείτε που σας ενοχλώ. Το συνηθίζουμε πάντα για το καλωσόρισμα. Ευχαριστούμε, Δεσποτά. Τι λες εσύ, Καλετζίδη? Νομίζω ότι έχει δίκιο ο δόκιμος Σίδωρος, κύριε Διοικητά. Έχει δίκιο
Όλοι έχουν δίκιο εδώ πέρα, εκτός από μένα. Μανώλη, μην το παίρνεις προσωπικά. Κι ύστερα ο Μαχμαλίδης είναι ο καλύτερος πολυβολητής μας. Και εκτός από καλύτερος είναι και ο μόνος. Καλά. Δώστε εντολή για αναφορά. Λόγος, μπροστά! Είμαι Ανάς. Λοιπόν, πριν από λίγο συνέβη ένα πολύ άσχημο περιστατικό. Πού είναι ο Μαχμαλίδης? Παρόν. Έλα εδώ, Μαχμαλίδη. Πολυβολητής πεζικού Μαχμαλίδης Αποστόλης του Λαζάρου. 109 ΕΣΟ. Διατάξτε, κύριε Δικητά. Λοιπόν, Μαχμαλίδη, μπορείς να πεις στους συναδέλφους σου τι ακριβώς συνέβη πριν από λίγο? Μπρος. Με διατάξετε να σηκωθώ, κύριε Δικητά. Πιο δυνατά. Λοιπόν, συνέχισε. Με διατάξετε να σηκωθώ, κύριε Δικητά. Εγώ κοιμόμουν και μου είπατε σήκω ρε Ζών. Τίποτα. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει τίποτα. Όλες οι προμήθειες που είχαμε εξαντλήθηκαν. Ο διοικητής της νήσου Σαμοθράκης Πεταλάς το πήρε πάνω του και ο Σάλλος Ναπολέων έπαιζε το ρόλο που του ανατέθηκε. Εγκατέστησε το αρχηγείο του στη χώρα και πήταξε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες του νησιού. Οι διαβιβαστές με τον Αλέξη την άραξαν στον ΟΤΕ. Ο Γρηγόρης στον ιατρικό σταθμό, αφού δεν υπήρχε άλλος γιατρός στο νησί. Ο Καλαϊτζίδης με την ομάδα του κατέλαβαν τον αρχαιολογικό χώρο και εμείς με τον Ισίδωρο επικεφαλής μείναμε στο μοναστήρι. Τελικά σκόρπισε τους 120 στρατιώτες του Λόχου σε δεκάδες σημεία κόντρα σε κάθε πολεμική τακτική. Δεν ρίχνεις κανένα καρφί ρε Μπετόβεν? Ο καλλιτέχνης δουλεύει εδώ. Να! Το μεγαλοφιές σχέδιό του ολοκληρώθηκε με το χαράκωμα του Μαχμαλίδη στην Παχιά Άμμο, το οποίο έσκαψε μόνος του ως τιμωρία για την ενταρσία του. Αυτό δεν είναι θάρρος, γαρέ μου. Είναι θράσος! Πώς τολμάτε? Δεν γνωρίζετε ότι η δική μας μπάντα έχει μεγάλη ιστορία? Με τι προσόντα? Ξέρετε, εγώ έχω κάνει ανώτατες μουσικές σπουδές. Είμαι γεννημένος για να διευθύνω μεγάλες ορχήστρες. 200 βιολιά, 150 έχορδα, 20 όμποε. Έξω! Πώς το είπατε αυτό? Έξω! Τι φωνή. Βρίσκεται. Μα είστε γεννημένος τενόρος. Καθίστε, ναι. Το όνειρό μου ήταν να τραγουδήσω. Πού σπουδάσατε? Μιλάνο. Λοιπόν, θα σας παραχωρήσω την μπάντα υπό έναν όρο. Δεν θα παίζετε Θεοδωράκη, Χατζηδάκη, Ξαρχάκο, Μαρκόπουλο, Κηδικά και Λαϊδόνη. Μα εγώ δεν έχω σχέση με λαϊκά άσματα. Από Τσαϊκόφσκι και πάνω. Όχι, αυτός είναι κομμουνιστής. Όχι, Ρώσος είναι. Όχι, κομμουνιστής είναι. Καλά, όχι Ρώσος. Έτσι, μπράβο. Έχουμε τόσα τραγούδια από την ελληνική παράδοση. Λαβράγκα, Πατέτσο, Καλημέρι. Και κάτι ακόμα, κύριε Δήμαρχε. Θα ήθελα και ένα μέσο για τις μετακινήσεις μου. Ξέρετε, το κύρος του μαέστρου. Θα φροντίσουμε και γι' αυτό. Κοντζά μαέστρο θα τον αφήσουμε στον ποδαρόδρομο. Το πουλί είναι διαχειρός... Διαχειρός Λελούδα. Το φιλοτέχνησε ο πάπος μου, Ισίδωρος Λελούδας. Το άφησε παρακαταθήκη πριν αποβιώσει. Ο φοίνικας που αναγεννάται εκ της τέφρας και η φλόγα που δίνει φτερά στο πουλί. Έλα, κανελί μου. Την άλλη. Καλημέρα. Βρε Καλώστη. Κύριε Δημήτρη, μπορώ να κάνω μια συνδιάλεξη στη Γερμανία? Και βέβαια μπορείς. Δώσ' μου το νούμερο και πήγαινε στο θάλαμο δίπλα. Ναι, ομιλείτε με Ελλάδα παρακαλώ.
Πολλές συνδιαλέξεις με Γερμανία έχετε, κύριε Δημήτρη. Μα αφού εκεί δουλεύουν οι περισσότεροι. Τι λέτε? Ναι, πάει, άδειασε το νησί. Ναι. Ομιλείτε με την νίκη της Θαμοθράκης. Τι θα γίνει, κάθε μέρα φασολάδα θα τρώμε. Και τι φταίω εγώ, ρε Αγγελόνια? Πολυβολείο εδώ λέγεται. Κλείσε, Μαχμαλίδη. Μιλάω με άλλον. Λέγεται. Ναι. Ακούω. Όχι, τώρα δεν ναι. Έλα. Ξοκλείσε εδώ. Κλείστε ρε, εγώ μιλάω. Κλείστε, ρε, μιλάω με τον Αγγελόνια. Εδώ Άγιος Πέτρος λέγεται. Καλή ένας το σηκώνουν όλοι. Έλα, Αγγελόνια, λέγε. Μου λες συνάδελφε, θα μου δώσει μια γραμμή στην Αθήνα. Όχι τώρα. Σε κανένα 2 ώρες που θα φύγει ο κύριος Δημήτρης. Καλά, σε κλείνω τότε. Και σε μένα, Αλέξη, μην με ξεχάσεις. Κλείστο ρε που έμαθες να παίρνεις και τηλέφωνο. Είχες τηλέφωνο και στα πρόβατα. Τσουρελάκι. Ας το διάλογο σκατόβλα και κρυφακούς κιόλας. Τι έγινε, ρε, άργησες? Άσε ρε, μας έκανε πάλι κήρυγμα ο Πεταλάς. Τι κήρυγμα? Να προσέχουμε, λέει, τη συμπεριφορά μας, τα γνωστά μου. Καλά. Εγώ τώρα πάω γιατί έπαιξα όλη μέρα. Πατέρα Άνθιμε, ελάτε για φαγητό. Ευχαριστώ, παιδί μου. Νηστεύω για το 15 Αύγουστο. Μη στεναχωριέστε. Πάλι φασολάδα έχουμε. Νηστεύω και από λάδι. Βεγγανίο. Καλά, πώς γίνεται να νηστεύετε από λάδι και να τρώτε ελιές? Το λάδι θεωρείται αρτήσιμο. Μα τότε και οι ελιές είναι αρτήσιμες, αφού το λάδι βγαίνει από τις ελιές. Κοίταξε, παιδί μου. Το τηρούμε για να δείξουμε την εγκράτειά μας στην νηστεία. Ναι, αλλά τότε ούτε ελιές πρέπει να τρώτε. Όχι. Η ελιά είναι καρπός της γης. Όπως η ντομάτα, τα γκουράκια. Γι' αυτό και τα τρώμε σκέτα χωρίς λάδι. Μα και το λάδι από τις ελιές βγαίνει που είναι καρπός της γης. Ακριβώς. Το λάδι βγαίνει από την ελιά. Άρα δεν είναι καρπός. Έτσι εξηγείται, Καλά, πώς γίνεται? Αν πιέσει την ελιά, βγαίνει λάδι. Καλά, θα τρελαθούμε εδώ πέρα. Τι θα γίνει, ρε Αράπη? Κάθε μέρα φασολάδα. Δεν λες που υπάρχει και αυτή η Αγγελόνια, μιλάς και από πάνω. Α δούμε άμα τελειώσει τι θα τρώτε. Πάμε σε νερό, ρε μαλάκα. Με συγχωρείτε, πατέρ. Το ψωμί είναι νηστίσιμο. Ναι, παιδί μου. Το ψωμί είναι νηστίσιμο. Πώς είναι νηστίσιμο αφού δεν είναι καρπός της γης? Όχι. Το ψωμί είναι νηστίσιμο γιατί βγαίνει από το στάρι, που είναι καρπός της γης. Μα τότε και το λάδι είναι νηστίσιμο που βγαίνει από την ελιά, που είναι καρπός της γης. Ναι, αλλά είπαμε ότι το λάδι μη με μπερδεύεις, τέκνο μου. Και συγγνώμη κιόλας. Γεια σου, παππού. Βρε καλά στον ανιψιό. Τι κάνεις? Μια χαρά. Δεν μου λες, θα συνεχίσουμε εκείνη την παρτίδα σκάκι? Σκοπεύω σήμερα να σε διαλύσω. Κεφάκια. Εσύ έπαιζες, έτσι? Ναι, εγώ έπαιζα. Ρε παππού, να σε ρωτήσω κάτι. Για λέγε. Γιατί όταν είναι να τα ρίξω σε ένα κορίτσι, την τελευταία στιγμή κολώνω? Όπα. Έρωτας εν τη γενέση, αγόρι μου. Έλα ρε, κόφτω. Δεν έγινε τίποτα. Απλά πέρασε χθες να τηλεφωνήσει και με κοίταξε με κάτι μάτια υπέροχα. Για λέγε. Σήμερα ξανάρθε με μία φίλη της. Και αυτή τη φορά μου χαμογέλασε. Την τρίτη κίνηση πρέπει να την κάνεις εσύ. Παίζω τώρα. Ορίστε. Γρηγόρη, φεύγω. Αν χρειαστείς κάτι, ξέρεις. Εντάξει, Γεωργία. Γεια σας. Γεια σας. Γεωργία, βλέπω... Τι? Αυτή η οικειότητα. Γρηγόρη, ξέρεις, ναι, Γεωργία. Σκάσε ρε τσόγλανε. Παντρεμένη με παιδί είναι η γυναίκα. Παντρεμένη μεν, αλλά... Άισιχτήρ. Εμπρός. Γεια σου, ρε Παπακό. Ναι, εδώ είναι. Ναι, θα του το πω.
Φύγε γρήγορα, σε ψάχνω πεταλές. Πού σου γάμο, το δεν θα τελειώσει ποτέ αυτή η παρτίδα. Άντε, γεια. Σκάλα του Μιλάνου. Φιλαρμονική του Βερολίνου. Μετροπόλιταν όπερα. Ρε λες να είμαι μαέστρος και να μην το ξέρω. Πάμε. Στοπ! Ρε παιδιά, συντονιστείτε. Και εσύ, αρμόδιε, κράτα την αναπνοή σου. Θέλω αυτό το... Στοπ! Τι θα σε δω, ρε? Θέλω κι εγώ να τραγουδήσω. Φύγε, έχουμε πόλεμο, το καταλαβαίνεις? Τότε θέλω να πολεμήσω. Στο διάλογο. Φύγε από εδώ. Στο διάλογο. Φύγε. Έλα τα παιδιά, πάμε από την αρχή. Τι έγινε γάμο το διάλογο μου και με διακόπτετε? Δεν βλέπετε ότι δημιουργώ? Ο Πεταλάς ετοιμάζεται για έφοδο. Μεσημεριάτικα πάνω που βρήκα το τέμπο. Ας το τέμπο. Ο Σωτήρης περιμένει με αναμένη τη μηχανή του τζιπ. Για όλο μου, κανείς δεν μπορεί να πρόκοψε εδώ πέρα. Λοιπόν, παιδιά, αύριο την ίδια ώρα εδώ, εντάξει? Εντάξει, Μπετόβεν. Κομμένο, Δημήτρη μου, μου το κλείσες. Αλική, πού πας, μωρό μου? Από πού ξεφύτρωσε αυτή, ρε? Την έχει κάνει λαχείο, όπως είναι ο Βουγιουκλάκη. Πού είσαι εσύ και σου ψάχνει? Τι έγινε πάλι? Τι να γίνει, μεσημεριάτικες τσάρκες. Ωχ, κατάλαβα. Πού γυρνάς, ρε ψαρούκλα? Εδώ στο ιατρείο ήμουνα, κύριε Δικητά. Ο ασύρματος πού είναι? Εδώ στο τζιπ, τον έχω μόνιμα. Μπες μέσα. Πάμε περίπου όλους στα φυλάκια. Νοστιμιά το άτιμο. Είναι ολενιάρικο μαλάκα, γι' αυτό. Τι διάλογο γυρεύουν αυτοί εδώ τέτοια ώρα? Τι έγινε, ρε ψαρούκλες, το ρίξαμε στη λούφα? Τώρα τελειώσαμε, κύριε Δικητά, και είπαμε να πάρουμε μια ανάσα. Τέτοια ώρα? Είναι πολλά τα χιλιόμετρα, κύριε Δικητά. Καλά, καλά. Μου λες, έμεινε τίποτα? Κάτι έμεινε. Ωραία. Βάλε μου λίγο φασολάδα. Μου άνοιξε η όρεξη εδώ πέρα. Πώς θα φάτε, κύριε Δικητά, δεν έχω τίποτα εδώ. Φέρε μια φρατζόλα, θα δεις. Ωραία. Ρίξε, με προσοχή. Κρύωσε, Γιάτιμη. Κάθε μέρα κρύο το τρώμε το φαγητό, κύριε Δικητά. Μας έχετε ρηγμένους. Ρηγμένους, όλο παράπονα είσαι, Μαχμαλίδη. Πολύ ζουμί σε αγάπη. Λοιπόν, από αύριο η διανομή θα γίνεται ένα αλλάξ. Τη μια μέρα θα ξεκινά από εδώ, την άλλη από τον αρχαιολογικό χώρο. Όχι τίποτα άλλο, επειδή έφτιαξες τέλειο χαράκωμα, Μαχμαλίδη. Ένα πολεμικό πλοίο στο βάθος. Πού το ρε? Τι βλέπεις, Μαχμαλίδη? Δεν φαίνεται να έχει σημαία. Δεν έχει. Στα όπλα! Στα όπλα! Γρήγορα στο χαράκωμα!
Φαίνεται να κάνει στροφή. Κάτι μυρίζει εδώ μέσα. Τι διάλο παϊδάκια ψήσατε, ρε. Θέλετε να δείτε με τα κέρια, κύριε Δικητά? Για φέρε. Κάτι σκαρώσατε εσείς εδώ πέρα, δεν με ξεγελάει εμένα η μύτη μου. Τι μυρίζει παϊδάκια με λιβάνι. Ρε μπας και χτυπήσατε κανένα αγριοκάτσικο, να σας πάρει ο διάλος. Αποβατικό πάντως δεν φαίνεται. Μάλλον αντιτορπιλικό είναι. Μαχμαλίδη, ρίξε 2 προειδοποιητικές βολές. Να το. Σηκώνω σημαία. Έλα. Ελληνικό είναι, ρε. Ας το διάλο. Δικό μας είναι. Βγες έξω. Με τρόμαξες. Θέλω να σου μιλήσω. Φύγε, σε παρακαλώ, μην μας δει κανείς. Θα σε περιμένω στο κάστρο. Αύριο το απόγευμα. Πόρτα ρε μαλάκα, κάνε πορτακουνί σου. Τι γυναίκα. Σκάσε ρε, η γυναίκα του μοιράρχου είναι. Αυτό δεν πάβει να την κάνει ωραία. Μετά την ορκομοσία του κυρίου Κωνσταντίνου Καραμανλή ως πρωθυπουργού, ακολούθησε η πρώτη φάση της ορκομοσίας μελών της κυβερνήσεως υπό του μακαριωτάτου. Άρε Καραμαλάρα. Είναι ηγέτης ο Μπαγάς, πώς να το κάνουμε. Τι λες, Αχιλιά? Ναι, βέβαια. Αχ, καλέ, είναι κούκλος. Κούκλος. Ρε, Σιμποστάνη. Πάμε, τι περιμένουμε. Κάτσε ρε, θα μας πάρει κάνα μάτι. Τι μάτι να μας πάρει τέτοια ώρα, ρε Σίδωρε, τρελάθηκες. Πάμε. Λύκισμα εσύ εδώ, ρε. Κοκομέλη είναι, ρε. Σου είχα πει, ρε. Τα είχα δει από την πρώτη μέρα που ήρθαμε. Αγροφύλακας είναι. Καλυφθείτε, ρε. Σωστό, Παγώ. Κάπου εδώ κάτι ήταν. Ρε εσείς, ακούσατε τίποτα? Πάει μωρέ μαλάκα. Όλο φαντάσματα ακούς. Αλέξη, ξύπνα ρε, όπου να είναι θα έρθουν οι υπάλληλοι. Καλά. Θα φτιάξεις καφέ? Γιατί έφτιαξες ποτέ και ρωτάς? Έλα ρε μαλάκα. Περίμενε σε λίγο. Όσο σκέφτομαι ότι πρέπει να απλώσω καλώδια στο παρατηρητήριο. Ήθελα να ξέρω τι θα γίνει τόσα χιλιόμετρα όταν τελειώσει η επιστράτευση. Πολύ αισιόδοξος είσαι. Από εδώ θα πάρεις απολυτήριο, αγόρι μου, και να είσαι ευχαριστημένος.
Πατέρ, να σας ρωτήσω κάτι, αλλά να μου απαντήσετε ειλικρινά. Πώς τη βγάζετε? Τι εννοείς? Δεν σας έχει λείψει... Καταλαβαίνετε. Μη με φέρνεις σε δύσκολη θέση. Δεν επιμένω, απλά ήθελα να μάθω πώς ξεπερνάτε το γενετήσιο ένστικτο. Καταργείται το εθνόσημο του Φοίνικα ως διακριτικό σήμα. Από το Υπουργείο Αμήνης εκδόθηκε διαταγή για την αφαίρεσή του από τα πηλίκια των στρατιωτικών καθώς και των σωμάτων ασφαλείας. Τα μάθατε, ρε, καταργήθηκε το πουλί. Πότε έγινε αυτό? Τώρα το με το ραδιόφωνο. Είσαι σίγουρος, ρε? Είσαι σίγουρος, ρε μαλάκα. Τώρα το άκουσα. Άντε, σπάστε τα. Δεν σπάει το γαμημένο. Τι κάνετε, κύριε? Δεν βλέπεις. Σπάμε το πουλί μας. Είστε καλά, ρε? Αυτά είναι σύμβολα της πατρίδας μας. Κύριε Δόκιμε! Κύριε Δόκιμε! Χτυκιάρη, κάνε μας τη χάρη. Θα τον φέρω στο διοικητή τώρα. Γιατρέ, 2 στρατιώτες αρρώστησαν ξαφνικά. Πάλι. Επιδημία έπεσε. Καλά έρχομαι. Σε μισό λεπτό έρχεται. Τι γίνεται, ρε Μαχμαλίδη? Πονάω πολύ, γιατρέ. Για να δω. Ξεκουμπώσου. Τι, εσύ θα με εξετάσεις? Ποιος άλλος? Λοιπόν, πονάς? Όχι, όχι. Εδώ, πονάς, πονάς? Όχι. Αφού πονάς. Αχ! Πονάς. Δεν πονάς? Ναι, γιατρέ, πονάω τώρα. Και το χρώμα του. Γεωργία. Ετοίμασέ τα γρήγορα. Και εσύ το ίδιο έχεις. Τι να ετοιμάσει, γιατρέ? Ηρέμησε. Όλα θα πάνε καλά. Μα εγώ... Έφερες τις πενικυλίνες? Τις ποιες? Γρήγορα, μην πάθουν καμιά κρίση. Κρίση! Άσε μας από εδώ, ρε, γιατρέ. Πάμε να φύγουμε. Τι έγινε, ρε ψάρι? Τι έγινε? Να, εδώ. Θα αποκτήσουμε επικοινωνία με τον έξω κόσμο. Ρε εσείς, από εδώ πέρα φαίνονται τα πάντα. Ο Θεή! Πάει κι αυτός. Έτσι όπως πάει, όλοι σαλταρισμένοι θα φύγουμε από εδώ πέρα. Είχε δίκιο ο Σωτήρης. Ένας-ένας είχαμε αρχίσει να φεύγουμε. Μη εξαιρουμένου και του πεταλά. Αυτός είχε αποκτήσει μια αιμονή με το φεγγάρι. Έτσι λένε το βουνό της Σαμοθράκης. Φεγγάρι. Από την κορυφή του παρακολουθούσε ο Ποσειδώνας στις μάχες του Τροϊκού πολέμου. Ίσως να το έμαθε αυτό ο πεταλάς, γι' αυτό κάθε τόσο ανέβαινε στο βουνό και αγνάντευε με τα κιάλια, περιμένοντας τις ορδές των Τούρκων. Το μοναδικό πρόβλημα που αντιμετωπίζαμε ήταν η τροφοδοσία. Το λύσαμε όμως και αυτό με το δικό μας τρόπο. Απόψε την κιθάρα μου τη στολής ακορδέλες. Απόψε την κιθάρα μου τη στολής ακορδέλες. Και μες στις ρούγες τραγουδώ για τις όμορφες κοπέλες. Μαχμαλίδη! Ετοίμασε τον υγρό σου τάφο, κάθαρμα! Χάλασε γρήγορα, αυτός είναι τρελός! Μέσα! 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 Ναι. Κάντε κάτι, κύριε Δικητά. Γιατί οι οπλίτες έχουν αρχίσει να διαμαρτύρονται. Φοβάμαι μην το ρίξουνε στο πλιάτσικο. Μάλιστα. Μάλιστα, θα περιμένω. Α, ναι. Εντάξει, θα δώσω διαταγή. Ναι, χαίρετε. Ασυχτήρ πια, μισάφι. Τι σας είπε? Να αφαιρέσουμε το πουλί. Ποιο πουλί? Θα σου έλεγα τώρα ποιο πουλί. Το Φοίνικα από το καπέλο. Α. Και για τα τρόφιμα τι είπε? Προσπαθούν, λέει, να βρουν το καράβι που θα μας φέρει τις προμήθειες. Τρέχα, γύρευε.
Πάντως καλά του τα είπατε. Μα πια χρειαζότανε. Μας εγκατέλειψαν εδώ στο έλεος του Θεού. Εμπρός. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Ο Σύλλογος των Κυριών της χώρας αποφάσισε να σας γλυκάνει. Α, μας κακομαθαίνετε. Μα τι λέτε, εσείς μας φυλάτε εδώ πάνω. Ξέρετε τώρα, το καθήκον μας κάνουμε. Θα δοκιμάσετε ένα, είναι σαμοθρακιώτικο. Ευχαριστώ. Μαμά, τι θεσπέσιο γλύκισμα είναι αυτό. Κυρίες μου, θα με αναγκάσετε να επιτάξω όλα τα γλυκά που φτιάχνετε. Επιτρέπετε? Κάτι πρέπει να κάνετε εσείς, κύριε Μοιράρχε. Τι μπορώ να κάνω εγώ. Δεν είναι στην αρμοδιότητά μου. Η κατάσταση δεν πάει άλλο. Έχουν διαλυθεί τα πάντα. Ούτε η ιεραρχία τηρείται, ούτε τίποτε. Έχεις κάτι να προτείνεις? Μπορείτε να στείλετε μια αναφορά στη διοίκηση της Λίμνου. Αδελφό σώμα είστε. Και είστε και ανώτερο σε βαθμό. Αυτοί είναι όλοι οι εχθροί της πατρίδος. Δεν έχεις άδικο. Πολλές φορές ο εσωτερικός εχθρός είναι ο χειρότερος. Εμπρός. Μάλιστα, κύριε Διοικητά. Μάλιστα, θα εκτελεστεί. Αυτοί δεν πρόκειται να αφήσουν τίποτα όρθιο. Αγαπητέ πατέρα, τώρα που γύρισες εσύ από την εξορία, λείπω εγώ. Τελικά η Μακρόνισσος μάλλον μας έκανε καλό, γιατί εδώ που μας άδειασαν βρήκαμε τον παράδεισό μας. Ελπίζω μόνο να μην κάνουν καναντού οι Τούρκοι, γιατί όπως είμαστε έτσι απομονωμένοι, ούτε την προσευχή μας δεν προλάβουμε να κάνουμε. Κι αν είμαι ήρωας, ποτέ δεν θα το μάθω. Είμαι ο φαντάρος που δεν μου λάχε να πάθω. Ο πόλεμος δεν άρχισε για μένα. Το θάρρος και η τόλμη πήγανε χαμένα. Κι αν είμαι ήρωας, δόξα δεν θα αποκτήσω. Μες στο σκοτάδι μόναχος θα περπατήσω. Μ' αν το θελήσει η πατρίδα με κρίνει. Ένας γενναίος που του έτυχε. Κι αν είμαι ήρωας, δόξα δεν θα αποκτήσω. Μες στο σκοτάδι. Μεθοδικά καταγράφεται στο αιματωμένο έδαφος της Κύπρου η γραμμή του Αττήλα που ξεκινά από τον κόλπο του Μόρφου και καταλήγει στον κόλπο της Αμοχώστου. Τι γίνεται, ρε Μανώλη? Αυτοί όπως πάνε θα καταλάβουν ολόκληρο το νησί. Τι να πω, ρε Ισίδωρ, τα έχω χαμένα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι κάνει ο Καραμαλής. Τι να κάνει ο άνθρωπος, χούντα βρήκε. Δικαιολογίες. Δεν βλέπεις ότι ο στρατός είναι υποδιάλυση? Μην το παραλέμε τώρα. Μα πού είναι ο στρατός? Πώς αφήνει να μας ξεφτιλίζουν έτσι? Κάτι παίζεται. Έτσι μου έρχεται να επιστρατεύσω 3-4 καΐκια και να εισβάλλω απέναντι στην Ήμβρο. Δεν είναι κακό. Κάτσε μην γλυκαθούν οι Τούρκοι και κάνουν κανένα ντου προς τα δω. Ας τολμήσουν και να καλοπεράσουν τα τουρκάκια. Με το χέρι στη σκανδάλη τους περιμένουμε. Τι έπαθες? Τίποτα. Κρασίνα από τα παιδιά. Στην υγεία σας, γενναίοι μου. Σιγά τους γενναίους. Για πιάτσικο καλή είναι. Δεν καταλαβαίνω. Τι εννοείτε, κύριε Μοιράρχε? Έτσι είναι, λοχαγιά. Δεν έχουν αφήσει μποστάνι για μποστάνι οι λεβέντες σου. Α, σε παρακαλώ. Μοιράρχε, μας προσβάλλεις. Εδώ οι ντόπιοι μόνοι τους προσφέρονται.
Εμένα πάντως μου διαμαρτύρονται ότι τους ρημάξατε. Εγώ δεν αντιλήφθην κάτι τέτοιο. Σωτήρη, φέρε το τζιπ και άλλοι αποσυρθείτε, είναι αργά. Τι έπαθες ρε Μανώλη, θα φύγεις? Λέω να πάω μια βόλτα στα φυλάκια. Έλα, μην μας το χαλάς. Εντάξει ρε Μανώλη, μια κουβέντα είπαμε. Δεν το είπαμε να σε προσβάλλουμε. Φίλοι είμαστε, τι διάολο. Έλα, στην υγεία μας. Καλή καρδιά και σκέψου το, δεν είναι κακό. Δέκα. 6. Εγώ και ο κόβω. Ρίγα. Ντάμα. Ξέρει. Δεν μ' ακούς. Έλα, πάτερ, άσε μας να παίξουμε. Άσος. Πάρ' το. Τι θα γίνει, πάτερ, θα παίξετε εσείς για μένα. Ποιος παίρνει τέτοια ώρα? Χαίρεστε, δεν είναι για μας, θα παίρνουμε βαλέ. Άσος. Πόσους άσους έχεις εσύ, ρε? Ρε, ας πάει κάποιος να το πάρει, για μας θα είναι. Πατέρ, δεν κάνεις ακόπο. Κι άλλος άσος. Ναι, λέγεται. Τι λέγεται ρε μαλάκα, σηκώστε το επιτέλους. Ποιος είναι? Τι ποιος είμαι ρε μαλάκα, ο Αλέξη από τον ΟΤΕ είμαι. Εσύ ποιος είσαι? Ο πατήρ Άνθιμος από το μοναστήρι. Ναι, μπρος. Λέγεται. Με συγχωρείτε πάτερ, δεν ήξερα. Δεν πειράζει, παιδί μου. Πού βρίσκονται αυτοί? Στην αυλή είναι συγκεντρωμένοι. Πέστε τους ότι έρχεται ο διοικητής για έφοδο, εντάξει? Εντάξει. Παιδιά, μαζεύτε τα γρήγορα, έρχεται ο διοικητής για έφοδο. Όχι ρε γάμο, τα υπνίες έχει τώρα που μου γύρισε το χαρτί. Έλα λοιπόν, το κόβουμε. Ανέσει το μανουάλι, σκοπός, θέσου. Φοβόμουν πως δεν θα αρχώσουν. Δεν έπρεπε. Θα αργήσω και θα με ψάχνουν. Μη φοβάσαι. Πόσο όμορφη είσαι. Θέλω να είμαι μαζί σου. Συνέχεια. Με πιστεύεις? Φεύγω. Δεν θα ξανάρθω. Ψωμιάδης. Παρόν. Γεωργίου. Παρόν. Αγγελόνιας. Εδώ. Τι είναι αυτό ρε Αγγελόνια? Να ξέρω τι μου στέλνει η μανούλα μου. Ανοίξε το άμα θες. Δεν πιστεύω να είναι τίποτα ανατρεπτικό. Τώρα που έπεισε η Χούντα. Σούρμης. Παρόν. Επιτέλους, μανούλα μου. Τραβιάτα, Κασταντίβα, Κάρμεν, Φουρελίζ. Αγόρι μου, είσαι γεννημένος για μεγάλα πράγματα. Αυτή είναι τα ποθράκια, αυτή είναι. Κι άλλο. Τείχος ρε μαλάκα, τείχος. Φεύγω. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Ένα κουράγιο θέλει ακόμα και φτάσαμε.
Φάλα γελόνια, θα το πληρώσεις ακριβά αυτό. Να πάμε ρε, μην ξυπνήσω πετάλας και φάγε αρκετές. Ρε εσείς, η νοσοκόμα δεν είναι αυτή. Το είχα καταλάβει εγώ. Το παλιόγερο, γι' αυτό δεν ήθελε να έρθει. Κοίτα ρε, εμείς πήγαμε να σκοτωθούμε και αυτός. Έχω μια ιδέα. Πάω να αφήσουμε το τζιπ και θα σας πω. Πάθατε ρε μαλάκες ξημερώματα. Άσε ρε, πώς δεν σκοτωθήκαμε για από πάνω. Καλά, τι έγινε? Σπάσαν τα φρένα και πέσαμε σε ένα τοίχο. Τι στο διάολο. Καλά που δεν ήρθα μαζί σας. Άντε, μπέστε μέσα. Ο Σωτήρης πού είναι? Στον καράζ προσπαθεί να φτιάξει το τζιπ. Καλά, αυτός δεν χτύπησε. Τι να χτυπήσει μωρέ το σκύλι. Θα τσουξεί. Πάρ' το χέρι σου, μωρή αδερφή. Πονάς, μωρό μου. Πονάς. Καλά δεν θα φωνάξεις την νοσοκόμα να σε βοηθήσει. Πολλά ζητάτε. Θα είναι κουρασμένη ρε η κοπέλα. Γιατί η νυχτερινή βάρδια είχε? Ξέρω εγώ. Μπορεί να εφημέρευε χθες στο νοσοκομείο. Τι υπονοείτε ρε μαλάκες? Εμείς, τίποτα. Έτσι λέμε. Τι διαδίδεις ρε κολόπεδο? Εγώ? Εσύ ρε ρωτήλε. Δεν κοιτάς ρε τα χάλια σου με την κόρη του μετανάστη. Ρε γιατρέ, γιατί με καρφώνεις? Εγώ δεν διέδωσα τίποτα. Οι άλλοι σε είδανε. Τι έγινε εδώ ρε, όλοι βολευτήκατε εδώ πέρα? Γιατρέ, ξέρασε τα όλα. Την είδαμε να βγαίνει πριν από λίγο. Αυτός γαμώτο. Έλα, λέγε τώρα. Τι να πω ρε ηλίθιε. Πες, καλή ήτανε. Μαλάκες, μη βγει προς τα έξω τίποτα. Με κάψατε. Φαντάζεστε ρε τον άντρα της νοσοκόμας να κυνηγάει το γιατρό στα σοκάκια. Και αυτή να τρέχει πίσω και να φωνάζει. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Θα μ' αγαπάς? Δεν το βλέπεις? Και όταν θα φύγεις? Όταν φύγω θα σε πάρω μαζί μου. Ψέματα λες. Μόλις απολυθείς θα με ξεχάσεις. Στορκίζομαι. Δεν σου λέω ψέματα. Θέλω να είμαι συνέχεια μαζί σου. Αν το μάθημά μου θα με σκοτώσει. Δεν θα αφήσω κανένα να σε πειράξει. Αν θες θα έρθω αύριο κιόλας. Σπίτι σου. Όχι, όχι. Καλύτερα να μην μάθει κανείς τίποτα. Μαρίνα. Στο περιγιάρι το κρυφό. Λίγες μέρες μας πρόλαβαν από τη μέρα των εκλογών και όπως είναι φυσικό τα πολιτικά κόμματα έχουν εγγύει την προεκλογική τους εκστρατεία. Στην Θεσσαλονίκη μίλησε σε μεγάλη συγκέντρωση οπαδών του κόμματός του και ο αρχηγός του Πανελληνίου Σοσιαλιστικού Κινήματος κ. Ανδρέας Παπανδρέου, αναπτύσσοντας το πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ και εξαγγέλλοντας τις βασικές του αρχές. Τι είναι τούτο? Με Ζιβάγκο και θέλει να κυβερνήσει την Ελλάδα. Πάντως είναι γόης. Διψάσαμε το μέση. Είδες το Θεοδωράκης? Γεφύρωσε το χάσμα. Βγάζουν άποψη και τα νεολαία τώρα. Δεν ξέρω τι λες εσύ παππού, αλλά ο άνθρωπος είναι πολύ μπροστά. Λοιπόν, τι λέτε, πάμε? Και δεν πάμε. Καθίστε, καθίστε. Σωτήρη, πήγαινε φέρε το τζιπ, λέμε να πάμε μια βόλτα στην παραλία. Μάλιστα, κύριε Δίκητα. Και μην το ξενυχτήσουμε, Στις 10 να είστε μέσα. Η καιρή είναι δύσκολη. Εντάξει, κύριε Δικητά. Ένα βράδυ που βρέχε μονότονα. Ένα βράδυ που βρέχε μονότονα. Ένα βράδυ που βρέχε το ξημέρωμα. Γυρίζουμε στη χώρα, κύριε Δικητά. Ποια χώρα?
Πάμε στο μοναστήρι να κάνουμε έκπληξη στους γενναίους μου. Ένα βράδυ που βρέχε μονότονα. Ένα βράδυ που βρέχε μονότονα. Ένα βράδυ που βρέχε μονότονα. Σκοπός. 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 Ρε σκοπός. Τι έγινε ρε Μανώλη? Ρε πω έχει ο σκοπός. Σκοπός. Ρε σκοπός. Πού είναι οι γενναίοι σου ρε πεταλά? Ανοίχτε. Ψαρούκλες. Σκοπός. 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 Ανοίχτε. Με αυτούς τους χαμένους δεν θα πας να καταλάβεις την Ύμβρο. Ανοίχτε. Πού είναι αυτοί, πατέρα Άνθιμε? Μέσα είναι τα παιδιά, κύριε Δίκητα. Κοιμούνται. Κοιμούνται τα παιδιά. Τώρα θα τους δείξω εγώ. Τα παιδιά. Ψαρούκλες. Ισίδωρε. Διατάξτε κύριε Δίκητα. Ψαρούκλες. Ψαρούκλες. Έξω. Ψαρούκλες. Έξω. Έξω. Γαϊδούρια. Γαϊδούρια. Έξω. Έξω. Κοίτα έξω. Ισίδωρε. Ισίδωρε. Τι έπαθες ρε Μανώλη? Μανώλη, μη με ξαναπείς Μανώλη. Είμαι ο διοικητής σου. Και από αυτή τη στιγμή είσαι υπό περιορισμό. Κατάλαβες το κειμέ? Μάλιστα κύριε Διοικητά. Λοχεία. Μάλιστα κύριε Διοικητά. Να βγουν όλοι για αναφορά. Τώρα. Γρήγορα έξω όλοι. Γρήγορα. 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 Μας πιάσαν στον ύπνο οι Τούρκοι βρε! Κάσε κι εσύ! Δημηρία, πρόσχη! Ποιος ήταν σκοπός αυτή την ώρα? Ποιος ήταν σκοπός? Να βγει μπροστά! Γαμώ το σας διατάζω! Λαμβάνω την τιμή να σας αναφέρω, κύριε Διοικητά, ότι ο σκοπός αυτή την ώρα στην πύλη ήταν ο πλήτης Αγγελόνιας! Αγγελόνιας! Διατάξτε με, κύριε Διοικητά! Κάτω! Ένα-δυο κάτω! Ένα-δυο κάτω! Ένα-δυο κάτω! Ένα-δυο κάτω! Είμαι παντρεμένη. Κι εγώ μωρό είμαι παντρεμένος κι εγώ. Ξεπεράσουνε στα αυτοδικείο. Είμαι γυναίκα διοικητού. Μη φοβάσαι μωρό μου. Κι εγώ είμαι οδηγός διοικητού. Πού να φανταστώ ρε θα έρχονταν μαζί με τους άλλους για έφοδο? Αν μου ρίξει κανένα μήνα φυλακή, θα το πληρώσεις εσύ. Δεν πρόκειται να γίνει τίποτε. Αν σου ρίχνε θα το είχε πει ήδη στο Θάνο. Θα το γράψει στα βιβλία. Τι κάνει τώρα? Τίποτε. Έχει κλειστεί στο γραφείο του και δεν μιλάει σε κανέναν. Αγαπητή μητέρα, ο ιός σου δεν είναι άξιος να φορά την τιμημένη στολή του Έλληνος αξιωματικού. Η μόνη σωτηρία είναι πλέον Καλημέρα, είναι μέσα κύριος Διοικητής? Μάλιστα κύριε Δήμαρχε. Ευχαριστώ. Μπρος. Έχει έρθει ο κύριος Δήμαρχος και θέλει να σας δει. Θα περάσει. Καλημέρα Μανώλη. Καλημέρα Δήμαρχε. Τι γίνεται? Τι να γίνει? Πώς πάει? Πώς να πάει? Καλό το χθεσινό γλέντι, αλλά το κρασί με βάρεσε στο κεφάλι. Εμένα να δεις πώς με βάρεσε. 1000 σφυριά με βάρεσαν και καρφιά με κάρφωσαν. Εννοείς τον τρισκατάρατο. Δεν είδες χερεκακία? Καλά, μην δίνει σημασία. Το κρασί έφταιγε. Τώρα πρέπει να προετοιμαστούμε για την παρέλαση της 28 Οκτωβρίου. Τι παρέλαση τώρα?
Μη μου το χαλάς. Όλο το νησί πώς και πώς περιμένει αυτή τη μέρα. Πρώτα την παρέλαση την κάναμε με το σχολείο, τώρα που έχουμε και το στρατό. Στρατό... Δεν γίνεται, Δήμαρχε. Ξέχασε το. Ρε Μανώλη, είναι σαν να παραδέχεσαι την ήττα σου. Ευκαιρία με μια καλή παρέλαση να του τη βγεις του Καντίφλα. Του Μπασκίνα. Κατάλαβες. Λες. Λέω. Κύριε Διοικητά της Υποδιευθύνσεως Χωροφυλακής Λίμνου, εν συνεχεία των όσων σας ανέφερα στην επιστολή μου της 19ου 1974, υποχρεωθήσομαι να επανέλθω. Και να σας αναφέρω ευτυχώς ότι η κατάσταση στην Ίσον Σαμοθράκη έχει γίνει πλέον ανεξέλεγκτος. Εξαιτίας των συνεχιζομένων επιδρομών από τους... Να είχαμε και λίγο Στράους να ακούγαμε, Φιώρα. Καλά είναι και έτσι. Δεν ξέρεις τι απόλαυση να ακούς το χαλάσιο Θουμνάδι. Με όλες αυτές τις ζώκες πάνω από το κεφάλι σου. Δυστυχώς, οι δυνάμεις της χωροφυλακής αδυνατούν να παρέμβουν. Γιατί όχι? Διότι καθώς γνωρίζετε, ισχύει η ΣΕΤ στρατιωτικός νόμος. Και η κυριαρχία της νήσου βρίσκεται στα σχήρας ενός ανικάνου Έλληνος αξιωματικού. Να κάνεις τις μεγαλύτερες μαλακίες. Αλλά αξίζει. Κύριε Διοικητά, μιλάτε σαν ειδικός. Στον έρωτα είμαι καθηγητής, αγόρι μου. Ρε, τα ρούχα μου είναι κολόπεδα. Αγγελόνια, κάτσα μου εσύ κακόνες. Θα σε σκοτώσουν. Κύριε Δόκιμας, μου πήραν τα ρούχα μου. Πατεράζει με. Τι έγινε ρε παιδιά, τι έπαθε ο Λοχίας? Μην ανησυχείτε, πατέρ. Ξεπλένει τις αμαρτίες του. Είχαμε μπει πλέον στο χειμώνα. Η ζωή έπαιρνε τους παλιούς αργούς ρυθμούς στο νησί της Σαμοθράκης. Η μόνη διασκέδαση ήταν τα σαββατιάτικα μεθύσια στο καπήλιο του Λιρούδια στη χώρα και η καθημερινή χαρτοπεξία στα φυλάκια. Πολλοί άρχισαν να κουράζονται από την απραξία και η ανάγκη να βρεθούν άλλοι τρόποι για να σκοτώνουμε την ανία μας μεγάλη. Ένας ραδιοφωνικός σταθμός θα μας γέμιζε τη ζωή στις δύσκολες μέρες του χειμώνα. Το έργο ήρθε σε πέρας από τους διαφηβαστές, που είχαν ηλεκτρονικές γνώσεις και σε λίγο η πρώτη εκπομπή ήταν γεγονός. Καλησπέρα, ψαρούπες μου. Σήμερα είναι μια ιστορική μέρα. Ο πρώτος ραδιοφωνικός σταθμός των γενναίων είναι γεγονός. Καλά μας ακούει κανένας μαλάκα. Δεν παίζουμε αγώνι, δεν παίζουμε. Ξεκινάμε το πρόγραμμά μας με ένα τραγούδι αφιερωμένο εξαιρετικά στο διοικητή μας, το πιο ωραίο και φευγάτο τύπο από όλους μας. Κρατάει βέβαια λίγο από χούντα, αλλά κατά βάθος είναι καλός άνθρωπος. Γι' αυτό του αφιερώνουμε αυτό το τραγούδι. Αν και εγώ θα ξεκινούσα με Κάρμεν, αλλά με εκβιάζει αυτός ο Ροκάς, ο Αλέξης, θα με κόψει στον αέρα. Γι' αυτό ξεκινάμε με αυτό.
εκείνο που αξίζει. Στο τέλος πάντοτε νικά αυτός που δεν κερδίζει. Γι' αυτό να είσαι ταπεινός, να σκέφτεσαι τι κάνεις. Υπάρχει χρόνος αρκετός για να βρεθείς να χάνεις. Όταν έρθει η στιγμή που θα έχεις εξουσία, μη σηκώσεις την πίστη. Μετά από αυτό μπορείτε να κάνετε και αφιερώσεις. Να τους εκτιμάς και να τους αντέχεις. Έχει καιρός που θα πονάς, θα χάνεις ό,τι έχεις. Ο Θεός παίζει ζαριά. Είσαι τυχερός που ζεις. Μα σε πάρει από πάνω, από κάτω θα βρεθείς. Μια αναφορά και σας από την υποδιεύθυνση χωροφυλακής με έχει φέρει σε πολύ δύσκολη θέση. Κατάλαβα, θα έπεσε σύρμα από εδώ πέρα. Ακριβώς. Και απαιτώ εξηγήσεις. Μην τον λαμβάνετε υπόψη, κύριε Δικητά. Ο άνθρωπος έχει αποθυμένα μαζί μου επειδή έχασε την εξουσία. Καταλαβαίνετε. Ποια εξουσία? Εδώ παρουσιάζει τους στρατιώτες ως πειρατές που καταλυστεύουν τους δυστυχείς αγροτοποιημένας και ότι εσείς έχετε χάσει κάθε έλεγχο. Υπερβολές. Πεινασμένοι και ξεχασμένοι ήμασταν επί 2 μήνες και πλέον. Τι μου λέτε, κύριε Πουλοχαγέ? Εδώ οι 300 του Λεωνίδα τρέφονταν με μέλανα ζωμών και αυτοί οι αγροί δεν μπόρεσαν να αντέξουν 2 μήνες. Δεν είναι αχρή, κύριε Δικητά. Εν πάση περιπτώσει, εγώ είμαι υποχρεωμένος να διαβιβάσω την αναφορά στη μεραρχία. Χαίρετε. Κάθαρμα. Τι συνέβη, κύριε Δικητά? Αυτό ήτανε. Το παιχνίδι τελείωσε. Δεν καταλαβαίνω. Θα καταλάβεις σε λίγες ημέρες. Δηλαδή εννοείται ότι... Καιρός να μπει λίγο τάξη εδώ πέρα γιατί το παραξευτιλίσαμε. Ελάτε τώρα, κύριε Δικητά. Έτσι είναι. Από ό,τι καταλαβαίνετε, το επόμενο κομμάτι είναι αφιερωμένο εξαιρετικά στο πιο αξιαγάπητο χειροβοσκό του λόχου. Άρε Μαχμαλίδη, Κοντζάμ Μπετόβεν έγραψε για σένα ρε την ποιμενική. Μπεμπεμπεμπε. Παρακαλώ. Αγγελόνια. Λέγε Τσομπάνε. Στα αρχίδια σμεγκασμά για τη τσουγκράνα φίνκαινα. Χειροβοσκέ. Για το κορίτσι μου που αγαπούσα στη Σαμοθράκη μια βραδιά. Για το κορίτσι μου. Μανούλα μου, πεθαίνω. Τι έπαθες ρε Μανώλη? Κάνε κάτι γιατρέ. Πεθαίνω γιατρέ, πεθαίνω. Δηλαδή, τι αισθάνεσαι? Έχει πιει πάρα πολύ. Σηκώστε τώρα να το πάμε στο ιατρείο. Και ελαφρύς παραδεματών. Κάστε ρε, ο άνθρωπος υποφέρει. Άρα παλακισμένα, εγώ πεθαίνω ρε και εσείς γελάτε ρε.
Τι είναι αυτό, ρε γιατρέ? Τι είναι αυτό? Κοίτα, μην τον καρφώσεις πουθενά αλλού. Λες να του καρφώσει και ένα αρχίδι. Έλα, κόφτε τις μαλακίες. Τι έκανες, ρε μαλάκα, γιατρέ? Το σκότωσες? Ο Σωτήρης πού είναι? Έπαθε δηλητηρίαση και είναι στο ιατρείο, κύριε Δεκητά. Δεν πιστεύω να είναι τίποτε σοβαρό. Όχι. Κάτι έφαγε και τον πείραξε. Τέλος πάντων. Ας πηγαίνουμε. Εξελίξεις βλέπω. Τώρα που φεύγω βάλαμε και στέρεο. Να μας φτιάχνει λίγο τη διάθεση, κύριε Δεκητά, μέχρι να έρθει ο καινούριος. Τελικά ξέρετε ποιος θα είναι? Εδώ ο ραδιοφωνικός σταθμός στον ψαρούκλα. Σήμερα είμαστε δεν μπορώ, κύριε Δεκητά. Δεν μου βγαίνει. Αλλά πριν συγγύσουμε, δεν ξέρω ποιος θα είναι. αυτή τη σύντομη παρουσία. Όλα έγιναν πολύ γρήγορα. Μανώλη, αλλά να ξέρεις. Αφιερωμένο εξαιρετικά σε σένα. Οι γενναίοι σου σε χαιρετούν. Όχι. Τι είναι αυτό, ρε μαλακισμένα? Ναι. Όχι, είμαι παντρεμένο. Μωρό μου, κι εγώ είμαι παντρεμένος. Κάπου την ξέρω αυτή τη φωνή. Ο Σωτήρης. Είμαι γυναίκα διοικητού. Και αυτή την ξέρω. Η γυναίκα του... Είμαι γυναίκα διοικητού. Καλά, ο Σωτήρης δεν έπαθε δηλητηρίαση. Τι σκάρωσατε, ρε παλιωτόμαρα, Γεια σου, Παπα-Αλεξάνδρου! Πες να εξαφανίσουν κάθε ίχνος. Εντάξει, κύριε Δεκητά. Έτσι κι αν ανακαλύψουν κάτι θα μας περάσουν όλους στρατοδικείο. Θα μου λείψετε. Ψαρούκλες. Μου! Παρ! Παρουσιάστε! Παρ! Σκάλα του Μιλάνου. Φιλαρμονική του Βερολίνου. Μετροπόλιτα New York Opera. Φιλαρμονική της Σαμοθράκης. Τελικά θα μπορούσε να ήμουν και μαέστρος. Πάτερ. Ναι, τέκνον μου. Αν είσαι γεννημένος για μεγάλα πράγματα. Κυλάει ο χρόνος κι όλο είμαι πιο ταπεινή.
από λέξεις, ιδέες και ευκαιρίες. Εγώ που ατένιζα πάντα την κορφή, ήρωας έγινα μονάχα σε φανταστικές ταινίες. Κυλάει ο χρόνος κι ολοκόπτομαι γιατί και πώς οι σκέψεις μου χαθήκαν. Μα έχω μέσα μου θέληση πολύ να ανατρέψω όλα αυτά που δεν μου βγήκαν. Γεννημένος για μεγάλα πράγματα και για δύσκολους αγώνες, μέσα από όνειρα και θαύματα, να κερδίσω θέση στους αιώνες. Γεννημένος για μεγάλα άλματα, να με πιο ψηλά από όλους, να ξορκίσω περασμένες φόρματα